Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να ζωγραφίσετε τον κύκλο του νερού. Είμαι σίγουρη πως ο δάσκαλος ή η δασκάλα σας έχει εξηγήσει τον κύκλο του νερού. Το νερό από τις λίμνες και τη θάλασσα, με τη βοήθεια του ήλιου εξατμίζεται. Δημιουργούνται υδρατμοί που συγκεντρώνονται ψηλά στα σύννεφα και μετά επιστρέφουν πάλι στη γη με τη βοήθεια των σταγονιδίων που σχηματίζουν τη βροχή. Η βροχή δημιουργεί στην επιφάνεια τα ποτάμια και κάτω από το έδαφος δημιουργεί υπόγεια ροή νερού. Όλα τα νερά καταλήγουν πάλι στις θάλασσες και στις λίμνες και πάλι με τη βοήθεια του ήλιου εξατμίζεται και συνεχίζεται έτσι ο κύκλος του νερού. Πάμε τώρα να δημιουργήσουμε την εικόνα μας. Από το κουμπάκι νέο θα επιλέξω το γαλάζιο, θα φτιάξουμε βουνά, χωράφια, ποτάμι, θάλασσα, υπόγειο νερό, σύννεφα και ήλιο. Με το πινέλο λοιπόν επιλέγω να φτιάξω, αρχίζω να φτιάχνω τη θάλασσα. Συνεχίζω με τη γη, τα χωράφια και με τα βουνά. Δεν χρειάζεται να είναι τέλεια, μπορούμε να τα διορθώσουμε με το κουμπάκι της ανέρεσης, αλλά έχουμε και άλλα βοηθήματα όπως είναι τα μαγικά που μας επιτρέπουν να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Πάμε να φτιάξουμε και τα χιόνια στα βουνά μας. Με το μπέζ θα φτιάξουμε την άμμο, την παραλία. Τώρα θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε σιγά σιγά τη γη. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την παλέτα και να χρησιμοποιήσουμε διάφορα πράσινα. Και στο τέλος θα κάνουμε και τα υπόγεια νερά. Με τη βοήθεια τώρα του μαγικού γέμισμα, πατάω το κουμπάκι γέμισμα, διαλέγω από την παλέτα μου ένα χρώμα και φτιάχνω τη γη. Κάνω καφέ τα βουνά μου. Άσπρες τις κορυφές και μπλε τη θάλασσα. Λίγο παρακάτω θα βρω την υγρή μπογιά. Θα διαλέξω την υγρή μπογιά για να ζωγραφίσω τα υπόγεια νερά. Βλέπετε τι όμορφα που φαίνονται. Πραγματικά σαν νερά. Φτιάξω τα σύννεφα όσο πιο κοντά είναι στα βουνά, τόσο πιο σκούρα είναι τα σύννεφα και με τη βοήθεια της μουτζούρας, της αγαπημένης μου μουτζούρας, αρχίσω να κάνω τη ζωγραφιά μου πιο αληθινή. Φτιάχνω εδώ τα συναφάκια μου όμορφα και ωραία.
την υγρή μπογιά επίσης και με ένα πράσινο χρώμα μπορώ να φτιάξω το χωράφια. Και στο τέλος θα φτιάξω και το ποταμάκι μου, το οποίο ξεκινάει ψηλά από το μωρό. Και καταγγείλει στη θάλασσα. Με το γέμισμα λοιπόν. Την αγαπημένη μου κοτσούρα. Τώρα από τις γραμμούλες επιλέγω το βελάκι και το χρώμα κίτρινο. Από τον ήλιο προς τη θάλασσα φτιάχνω μία γραμμή για να δείξω ότι οι ακτίνες του ήλιου ζεσταίνουν τη θάλασσα. Με το μπλε χρώμα από τη θάλασσα προς τα σύννεφα. Και μετά από τα μαγικά επιλέγω τη βροχή. Και με αυτόν τον τρόπο δείχνω ότι η βροχή πέφτει στη γη. Ξαναγυρνάω στις γραμμούλες και τα βελάκια και κάνω μπλε βελάκια προς τα κάτω για να δείξω ότι το νερό κατευθύνεται υπόγεια. Στο τέλος διορθώνω ό,τι δεν μου αρέσει. Για παράδειγμα αυτό εδώ το χωράφι δεν μου αρέσει, θα πάρω τη μουτζουρίτσα μου και θα το κάνω να φαίνεται. Κάτι άλλο, θα προσθέσω και δέντρα.
και η ζωγραφιά μου για τον κύκλο του νερού είναι έτοιμη. Καλές δημιουργίες σας εύχομαι και μην ξεχάσετε την αποθήκευση.